Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω μια αρματοσιά καχετής, αλλά αυτή η καχετή είναι λίγο πιο χοντρή για να αντέχει λίγο πιο δυνατά ψάρια, ας πούμε κανένα αργό, κανένα φαγκρί, ξέρετε τέτοια δυνατά ψάρια. Λοιπόν, για την κατασκευή θα χρειαστούμε 3 αγκιστράκια νούμερο 4 και ένα στριφτάρι και φυσικά τη μοετονιά μας. Εγώ αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ 50 για να φαίνεται καλύτερα στο βίντεο και για να αντέχει περισσότερο, να αντέχει μεγαλύτερα ψάρια από τα συνηθισμένα. Λοιπόν, θα πάμε και θα κόψουμε 3 παραμολάκια 20 πόντους, 3 παραμολάκια και θα δώσουμε τα αγκίστρια μας. Λοιπόν, κόμπους έχω δείξει στα προηγούμενα μου βίντεο. Έχω ένα βίντεο μόνο γι' αυτό, βασικούς κόμπους. Άμα δεν τους έχετε καταλάβει μπείτε να το δείτε. Έτσι. Εγώ αυτή τη στιγμή θα φέρω 4 στροφές. 1, 2, 3, 4. Σφίγγουμε την πέσα μας. Και τραβάμε τον κόμπο κάτω. Σφίγγουμε λίγο ακόμα και κόβουμε το περίσσευμα. Έτοιμο το πρώτο. Πάμε στο δεύτερο. Επαναλαμβάνουμε την ίδια τακτική. Τέσσερις στροφές πάλι. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 4. Σφίγγουμε τον κόμπο. Έτοιμο. Τραβάμε κάτω να έρθει. Σφίγγουμε λίγο ακόμα και κόβουμε το περίσσευμα. Ήρθαμε για το δεύτερο, πάμε στο τρίτο. Μία, 2, 3, 4. Τραβάμε. Έχετε, σφίγγουμε. Έτοιμο, τραβάμε εδώ να έρθει κάτω. Σφίγγουμε λίγο ακόμα και κόβουμε το περίσσευμα. Ωραία, τα παραμαλάκια μας είναι έτοιμα. Τώρα θα χρειαστούμε ένα παράμαλο γύρω στη μία όρια 1,20 δηλαδή, σε μέτρα. Είμαστε ok. Αφήνουμε ένα περιθώριο πάνω γύρω στους 50 πόντους. Τόσο. Και δένουμε το πρώτο μας αγκίστρι. Τώρα πιάνουμε το αγκίστρι και το βάζουμε κατά μήκος έτσι, για ώστε όταν το γυρίσουμε να είναι έτσι, για να μην μπορεί να μπλεχτεί πάνω. Γιατί όσο λιγότερο μπλεξίματα τόσο το καλύτερο. Λοιπόν, θα το δώσουμε με τον εξής τρόπο. Πιάσουμε παράμαλο και μάνα μαζί, θα κάνουμε μια θελίτσα, θα περάσουμε μάνα και παράμαλο μέσα 2 φορές. Θα τραβήξουμε και είναι έτοιμο. Δείτε εδώ. Σφίξουμε λίγο. Έτοιμο και κόβουμε το περίσσευμα.
Δεν θα το κόψουμε μέχρι μέσα, για όταν το ψάρι ας πούμε πιαστεί πάνω θα κάνει αυτό το πράγμα. Άμα το κόψουμε μέχρι μέσα, με λίγο τράγμα θα ξελίσει ο κόμπος μας. Ενώ αν αφήσουμε λίγο περιθώριο δεν ξελίνει. Έτοιμο. Τώρα για το επόμενο αγκίστρι μας αφήνουμε γύρω στους 25 πόντους. Δίνουμε το παράμαλο με τον ίδιο τρόπο που δείξαμε. Πιάνουμε μάνα και παράμαλο μαζί, θηλίτσα. Περνάμε μάνα και παράμαλο μέσα μαζί 2 φορές. Τραβάμε, σφίγγουμε και είναι έτοιμος. Κόβουμε το περίσσευμα. Πάμε στο επόμενο. Αφήνουμε πάλι 25 πόντους. Δένουμε το επόμενο. Μία, 2, τραβάμε και είμαστε ok. Έτοιμο. Και κόβουμε το περίσσευμα. Τώρα πηγαίνουμε, δείτε, 1, 2, 3. Τώρα πηγαίνουμε πάνω και δίνουμε ένα στροφιγκάκι με τον κόμπο που ξέρει ο καθένας. Εγώ κάνω αυτόν γιατί είναι αρκετά γερός. Πέντε φορές γύρω από τη μάνα και το περνάμε μέσα από αυτή τη θελιά που έχει σχηματιστεί. Τραβάμε και είναι έτοιμος. Σφίγγουμε λίγο και έτοιμος. Κόβουμε και εδώ πέρα πάλι δεν τον κόβουμε τελείως η ρίζα, αφήνουμε λίγο για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Και τώρα βάλαμε το στροφιγκάκι. Το στροφιγκάκι βοηθάει στο να το συνδέουμε με τη μάνα του καλαμιού μας, με την παραμάνα του καλαμιού μας ή της καρούλας μας, ό,τι διαθέτουμε, και στο να μην στροφίζει πολύ η αρματοσιά μας και μπερδεύει. Τώρα είναι στριφτάρι, παράμαλο και το τρίτο. Και εδώ πέρα τώρα κάτω θα βάλουμε ένα βαριδάκι. Αυτό στην προκειμένη είναι 20 γραμμάρια. Και για να το συνδέσουμε πάνω θα κάνουμε μια θελιά και θα περάσουμε μέσα 2 φορές. Θα σφίξουμε και και είναι έτοιμη. Κόβουμε το περίσσευμα και είναι έτοιμο. Τώρα περνάμε τη θαλιά μέσα από το στροφιγκάκι που έχει το βαρύδι μας. Περνάμε με αυτόν τον τρόπο και έτσι όπως το έχουμε περάσει το περνάμε τον κορμό του μολυβιού και τραβάμε και έρχεται πάνω και είναι ok. Και όποτε θέλουμε να αλλάξουμε μολύβι, πολύ εύκολα βγαίνει και είναι ok. Οπότε τώρα έχουμε το μολύβι, τα 3 παράμαλα και το στροφιγκάκι μας. Λοιπόν,
μολύβι, παράμαλα και στροφιγκάκι. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και όλα αυτά. Να έχετε μια καλή μέρα.